Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα, όπως βλέπετε, δεν είναι σκοτάδι, δεν είναι βράδυ. Καταφέραμε για να γυρίσουμε βίντεο μια πιο φυσιολογική ώρα. Εγώ κανονικά για το σημερινό βίντεο είχα κανονίσει άλλο θέμα, αλλά επειδή πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα, αποφάσισα να το αφήσω το άλλο θέμα για αργότερα και να συνεχίσουμε με πράσινες δουλειές, μιας και πρέπει να γίνουν κάποιες όντως δουλειές. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πρώτα με το Mycans, που σε περίπτωση που δεν ξέρετε την ιστορία, σας προτείνω να πάτε να δείτε το βίντεο με τα updates και τα αγαπημένα του Μαΐου, για να καταλάβετε τι λάθος έκανα και τι μου συνέβη με αυτό το φυτό. Αλλά επιτέλους βρήκα μια πολύ ωραία πιατέλα και είμαι έτοιμη να το μεταφέρω στην τελική του θέση. Χαρτάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, οπότε από εδώ θα πάει κατευθείαν εδώ. Λοιπόν, για αρχή πρέπει να βγάλουμε τα τσιμπιδάκια, τις φουρκέτες από εδώ πέρα μέσα. Να δω τώρα πώς ακριβώς θα το σηκώσουμε, γιατί δεν ξέρω και τι ανάπτυξη έχει γίνει τώρα μέσα εδώ πέρα κάτω. Ναι, ωραία. Λοιπόν, έχει όντως πιαστεί, έχει όντως βγάλει καινούργιες ρίζες. Και βλέπουμε ότι το φυτό έχει μεγαλώσει αρκετά, έτσι. Έχει πιαστεί πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, δυστυχώς είχαμε ένα πρόβλημα με την κάμερα και η κάμερα έκλεισε. Για να σας εξηγήσω που είμαστε, έχω αδειάσει σχεδόν όλο το πον από εδώ. Εδώ πέρα βλέπουμε πώς είναι το... Εδώ πέρα βλέπουμε πώς έχει αναπτυχθεί το φυτό. Θα βγάλουμε αυτό. Αναγκαστικά θα βγουν για κάποια ριζάκια, δεν πειράζει, θα αναπτυχθούν άλλα. Λοιπόν, και όπως είναι, πάλι θα έχω σκούπισμα μετά, θα το μεταφέρουμε εδώ. Λοιπόν, θα το τοποθετήσουμε εδώ. Περίπου κάπως έτσι όπως το είχαμε στην προηγούμενη πιατέλα, στην άκρη. Τώρα εδώ προσοχή να μην μείνουν κομμένες ρίζες μέσα στο πον, γιατί μπορεί να σαπίσουν. Λοιπόν, θέλω... Εντάξει, έτσι πως είναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Και τώρα σιγά σιγά θα αρχίσω να γεμίζω. Θα βγάλουμε μια άκρη μέσα στο χάος, σας το υπόσχομαι.
Η αλήθεια είναι ότι τώρα το φυτικό κατά ψέματα θα έχει και περισσότερο χώρο να αναπτυχθεί. Πολύ καλύτερα. Έκανα λίγο κακό χαμό εδώ πέρα, αλλά είναι όλα πολύ καλύτερα. Λοιπόν, θέλω να προσπαθήσω αυτά σιγά σιγά να έρθουν μπροστά. Οπότε θα βάλω έτσι και αυτό λίγο εδώ. Θα χρησιμοποιήσω και μια φουρκέτα. Ή και δύο. Είναι ακόμα πολύ φρέσκο όλο αυτό, οπότε πρέπει να περιμένουμε να κάτσει. Οπότε τα καταφέραμε. Τελειώσαμε και ας ελπίσουμε ότι θα πάνε όλα πολύ καλύτερα αυτή τη φορά. Λοιπόν, αφού φτιάξαμε και την κάμερα, είμαστε εντάξει από τέτοια θέματα. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με τι θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε εδώ πέρα με το Epipremnum Neon, το οποίο επιτέλους πρέπει να πάει στη θέση του. Και θέλω να σας πω ότι έτσι έψαχνα για βάζα και κασπό. Και με το που είδα το συγκεκριμένο βάζο που θα σας δείξω σε λίγο, κατευθείαν σκέφτηκα ότι πρέπει να μπει οπωσδήποτε το Epipremnum Neon εκεί πέρα μέσα. Θα σας το δείξω σε λίγο. Να καταφέρω να βγάλω πρώτα το φυτό βασικά. Πολύ ωραία ρίζα. Πολύ ωραία ρίζα. Επίτηδα στην αξία δεν το πότισα τις τελευταίες μέρες για να είναι πιο εύκολο έτσι να το καθαρίσουμε. Θα μου πιάσεις ένα ξυλάκι. Αυτό που είναι κάτω εκεί πέρα στο κασπό. Αυτό. Ευχαριστώ. Έχουμε γενικά ξαναπεί πολλές φορές ότι τα Epipremnum είναι αρκετά ανθεκτικά φυτά και γενικά δεν παθαίνουν και τίποτα. Γι' αυτό με βλέπετε και είμαι κάπως άγαρμπη. Προσπαθώ να σπάσω μια μπάλα χώματος εδώ πέρα πριν πάω στο μπάνιο να βάλω νερό, γιατί θα κολλήσει ακόμα περισσότερο. Αυτό το χώμα το απεχθάνομαι πλήρως, το κλασικό χώμα του φυτορίου τέλος πάντων όταν αγοράζεις ένα φυτό. Και φαίνεται λίγο σαν να βλέπουμε ένα σκελετό εντωμεταξύ, έτσι όπως έχει καθαρίσει το χώμα. Ίσως να υπάρχει πιθανότητα να καταφέρω να ξεχωρίσω και τα φυτά μεταξύ τους, γιατί δεν είναι ένα. Επίσης να σας πω ότι σε περίπτωση που έχετε ευαίσθητο δέρμα, καλό θα ήταν σε τέτοιες δουλειές με τα Epipremnum να φοράτε γάντια, διότι έχουμε πει ότι τα Epipremnum γενικά έχουν έτσι μια ελαφριά τοξικότητα και μπορεί να περάσει στο δέρμα. Οπότε μπορεί να δημιουργήσει ερυθρότητα, κοκκινίλες και ίσως και φαγούρα.
Εν τω μεταξύ νόμιζα ότι τα φυτά ήταν 2. Ένα δεξιά, ένα αριστερά. Τελικά είναι 6. Κάπου κολλήσαμε εδώ πέρα. Γιατί κολλήσαμε? Ξεκολλήσαμε. Φανταστικά. Πολύ ενθουσιασμένοι. Και εδώ έχουμε ένα σάπισμα. Το βλέπουμε εδώ πέρα που έσπασε. Έχει σαπίσει εδώ πέρα στη μέση. Το βλέπουμε. Λοιπόν, αυτό θα το κόψουμε, θα το καθαρίσουμε και θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, πάω τουαλέτα να ξεπλύνω καλά και ανυπομονώ να σας δείξω το βάζο. Λοιπόν, τα ξέπλυνα. Πολύ ωραίο ριζικό σύστημα. Το βλέπουμε εδώ. Πολύ ωραία κομμάτια. Και έτσι κάτι πιο φουντωτό. Λοιπόν, τώρα εδώ θα το βάλουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω κατά πόσο ενδιαφέρεστε για home decor και home design κτλ. Αλλά τώρα τον τελευταίο χρόνο, αν δεν κάνω λάθος, έχει γίνει πάρα πολύ διάσημο αυτό το σχήμα στα βάζα. Και υπάρχει σε πάρα πολλές, βγαίνουν από πάρα πολλές εταιρείες κτλ. Οπότε, με το που το είδα και είδα και το χρώμα αυτό το γαλάζιο, σκέφτηκα ότι είναι το ιδανικό για το συγκεκριμένο φυτό. Λοιπόν, η ιδέα είναι ότι θα μπουν δεξιά και αριστερά, έτσι ώστε το ένα να καλύπτει το άλλο και να βγούνε μετά καθώς θα μεγαλώνουν δεξιά και αριστερά. Και θα υπάρχει αυτή η όψη του, πώς το λένε, ημισφαίριο. Θα υπάρχει αυτό το τέτοιο. Λοιπόν, να γεμίσουμε σιγά σιγά. Ή θα μπορούσαμε να το βάλουμε από εδώ για να κάτσει επάνω στο πον. Υπολόγιζα βασικά ότι θα είναι δύο φυτά και όχι τόσα πολλά κομμάτια. Ή να το βάλω από εδώ. Α, βγάζει και καινούργιο φύλλο, θα το βάλω από εδώ. Και ίσως αυτά τα δύο που είχαν το σάπισμα να τα κρατήσω έξω, τα βάλω κάπου αλλού μόνα τους και θα το δούμε. Να μην χαλάσουμε τη σύνθεση σε περίπτωση που κάτι πάει στραβά. Λοιπόν, και αυτό θα το βάλουμε από εδώ. Κάπως έτσι. Λοιπόν.
Τα ακριανά φύλλα που βγάζουν το επόμενο τα σηκώνω λίγο ψηλά να μην βρούνε στο βάζο και πιεστούνε, σκιστούνε και δεν μπορούν να βγούνε. Τέλεια. Αυτό λοιπόν είναι το νέο και είμαι πάρα πολύ περήφανη γι' αυτό. Αυτά. Λοιπόν, τώρα τα μικρά εδώ πέρα με το σάπισμα. Λοιπόν, θα κόψουμε εδώ πέρα το σάπισμα. Γενικά δεν νομίζω θα προχωρήσει έτσι κι αλλιώς. Και όσον αφορά από εδώ επίσης δεν πιστεύω ότι θα προχωρήσει, αν θα το κόψω, και δεν έχω ψαλίδι. Όχι, δεν είναι εκεί. Δεν ξέρω πού είναι το ψαλίδι. Είναι στο μπάνιο, κάτω στο πάτωμα. Γιατί έκοβα το σακούλι από το πον. Εκεί ήταν όμως, είδες. Ευχαριστώ. Όχι, έχει προχωρήσει από εδώ. Εδώ είναι το καθαρό, οπότε αυτό πάει για πέταμα. Και θα ψεκάσω λίγο με οξυζενέ. Όχι αυτό για τα μαλλιά, το φαρμακευτικό. Το οξυζενέ κανονικά είναι τοξικό, το έχουμε ξαναπεί. Δεν με πολύ πειράζει, να πω την αλήθεια. Λοιπόν, θα τα βάλουμε εδώ και θα δούμε πώς θα πάνε. Τώρα, σε περίπτωση που όντως προχωρήσει το σάπισμα, μπορεί να κάνει ένα λάθος, όχι εδώ. Εδώ. Θα τα βάλω σε ξεχωριστό λοιπόν για να σιγουρευτώ ότι δεν θα εξαπλωθεί το σάπισμα. Και σε περίπτωση που εξαπλωθεί θα πεταχτούν και αυτό το πόντο το οποίο βάζω εδώ πέρα μέσα θα το βράσω για να μπορέσω να το ξαναχρησιμοποιήσω αργότερα. Εντάξει, πετάνε κιόλας. Εν τω μεταξύ είναι που εγώ κανονικά θέλω να έχω μία γλάστρα με ένα είδος και να μην έχω πολλές γλάστρες με ένα είδος. Ποιον κοροϊδεύω, δεν έχει δουλέψει και πάρα πολύ αυτό. Οπότε πάνε και αυτά τα μικρούλια εδώ. Θα δούμε πώς θα πάνε και άμα δεν πάνε καλά δεν πειράζει, έχουμε το μεγάλο. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε εδώ. Θα συνεχίσουμε με το Pipremnum Happy Leaf, το οποίο και αυτό πρέπει να βγει από αυτή τη γλάστρα. Δεν θυμάμαι να το έχω αναφέρει στο Instagram, όχι στο Instagram, δεν θυμάμαι να το έχω αναφέρει στο YouTube μάλλον, και το έχω αναφέρει στο Instagram, ότι όταν το πήρα συνειδητοποίησα ότι είχε άκαρη. Γι' αυτό μερικές φορές σας λέω να με ακολουθήσετε στο Instagram, γιατί εκεί πέρα ανεβαίνουν πιο γρήγορα τα updates. Εδώ πέρα βλέπουμε πολύ καλή ρίζα, ευτυχώς. Παρ' όλα αυτά, με κάποια έτσι ωραία ντους που το έκανα, με δυνατό νερό, καθάρισε και είναι κομπλέ από άκαρη, δεν έχω δει κάτι. Αν και να πω την αλήθεια, κακά τα ψέματα, εμένα δεν με τρομάζουν πάρα πολύ τα άκαρη, με τρομάζουν άλλα πράγματα περισσότερο. Οι θρύπες, ας πούμε, είναι ό,τι χειρότερο. Λοιπόν,
μαλακό το χώμα, ευτυχώς, θα καθαρίσει εύκολα. Πάλι έτσι βλέπουμε εδώ πέρα σαν σκελετό. Για να δούμε τώρα πόσα φυτά είναι στην πραγματικότητα. Ένα, δύο, πολύ ωραία ρίζα. Και άλλα 4 από ό,τι βλέπω. 2 μικρά και 2 πιο μεγάλα, κολλημένα. Έξι φυτά. Πολύ καλά. Πάμε να ξεπλύνουμε για να σας δείξω πάλι την διατέλα. Λοιπόν, πάει και αυτό. Να δω λίγο πώς είναι τα φυτά, γιατί γενικά θέλω να δω αν είναι εντάξει. Βλέπουμε εδώ πέρα και τη ρίζα. Ωραία ρίζα. Κομπλέ. Λοιπόν, τώρα, αυτά θα πάνε εδώ. Φαίνεται λίγο ρηχή, αλλά νομίζω ότι με μια καλή έτσι, άμα τα τοποθετήσουμε σωστά, θα είναι κομπλέ. Λοιπόν, μου αρέσει που έφτιαξα και τα νύχια μου. Έτσι αυτό εδώ για να γυρίσει πάνω. Αυτό από εδώ. Και θα βάλουμε τα 2 μικρά από εδώ. Ωραία. Ωραία. Για να δούμε τώρα. Πρέπει λίγο να φτιαχτούν έτσι ώστε να είναι μέσα οι ρίζες και να στέκονται αυτά λίγο καλύτερα. Λοιπόν.
Προς το παρόν λοιπόν θα μείνει έτσι μέχρι να κάτσουν τα φυτά. Και ας ελπίσουμε ότι καθώς θα περνάει ο καιρός θα γίνεται μια γεμάτη πιατέλα. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε με την συνοκράσουλα, την οποία θέλω να τη βάλω εδώ, αλλά κάτι πήγε πολύ λάθος εδώ πέρα με το πότισμα και υπάρχει σάπισμα. Και λίγο φοβάμαι γενικά για όλο αυτό και για τη μεταφύτευση, αλλά και γενικά για το φυτό, γιατί βλέπω ότι κάποια εδώ πέρα δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Υπάρχει σάπισμα. Γιατί μάλλον κάτι δεν πήγε καθόλου καλά μια μέρα που την πότισα. Μάλλον το παράκανα. Λοιπόν, προς το παρόν, να τη βγάλω από εδώ, να δω τι συμβαίνει. Σφουγγάρει τελείως εδώ μεταξύ το χώμα. Γι' αυτό δεν μου αρέσει το χώμα από τα φυτόρια. Αναγκαστικά θα χάσουμε αρκετές ρίζες. Δεν ξέρω καν αν μπορείτε να δείτε τη σκόνη που σηκώνεται το χώμα. Δεν θα ασχοληθώ και υπερβολικά. Ναι. Λοιπόν, εδώ υπάρχει σάπισμα, φαίνεται. Όλο αυτό είναι σάπιο. Αναξί δεν το παράκανα καν, τώρα που το σκέφτομαι. Το άφησα τελείως να στραγγίξει και απλά επειδή το χώμα είναι σε αυτή την κατάσταση, κράτησε από ό,τι φαίνεται πάρα πολύ υγρασία. Γιατί έριξα πολύ λίγο νερό. Λοιπόν, θα κρατήσω αυτό εδώ και αυτή την πλευρά, για να δω τι γίνεται σε αυτή την πλευρά. Σαν νεκροταφείο εντωμεταξύ είναι το χώμα εδώ πέρα κάτω από τα φύλλα. Σαν νεκροταφείο φυτών. Βλέπουμε εδώ πέρα το σάπισμα, πώς είναι μαλακά, πέφτουνε. Το βλέπουμε, έτσι. Επίσης αρχίζουν και γίνονται διάφανα, αν το δείτε. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Ταυτόχρονα υπάρχουν και πάρα πολλά ξερά, γιατί έτσι μεγαλώνει το φυτό.
Φαίνονται άραγε μικρά. Για να δούμε. Βλέπουμε εδώ πέρα. Μικρούλια. Λοιπόν, δεν πτωούμαστε. Λάθη συμβαίνουν. Αναποδιές συμβαίνουν. Θα πάω προσεκτικά να ξεπλύνω τη ρίζα χωρίς προσπαθώντας βασικά να μην ακουμπήσω πάρα πολύ. Καλά, έχει κι άλλα. Λοιπόν, θα πάω να ξεπλύνω τη ρίζα, προσπαθώντας να μην πειράξω καθόλου το υπέργειο μέρος. Θα κάνουμε τη μεταφύτευση. Θα κάνουμε τη μεταφύτευση και θα δούμε πώς θα πάει. Ίσως με το πον που έχει καλύτερο αέρα ανάμεσα στις ρίζες και με λίγο νερό που θα ρίξω αύριο, ίσως πάνε τα πράγματα καλύτερα. Ίσως. Αλλά η αλήθεια είναι να σας πω ότι από την αρχή το φοβόμουν πολύ αυτό το φυτό, γιατί είχα παρατηρήσει από την αρχή ότι το χώμα είναι σαν σφουγγάρι και ήξερα ότι θα κρατάει νερό και αυτό. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, επειδή δεν νομίζω ότι θα πάει πάρα πολύ καλά αυτό γενικά, θα το βάλουμε το φυτό σε ένα κανονικό γλαστράκι, πλαστικό. Αυτό είναι ότι έμεινε. Βέβαια, κακά τα ψέματα, οι ρίζες δεν έχουν κάτι. Μια χαρά φαίνονται. Οπότε, ίσως έπρεπε να το είχα μεταφέρει σε πον πολύ νωρίτερα. Πολύ νωρίτερα. Πολύ νωρίτερα. Λοιπόν, επειδή λοιπόν δεν είμαι σίγουρη για το πώς θα το πάει το φυτό, πώς θα τα πάει το φυτό, θα το βάλουμε σε πλαστικό με τρύπες γλαστράκι. Και άμα δούμε ότι τα πηγαίνει καλύτερα, όπως είναι, θα το βάλω σε κασπό. Ίσως και καταφέρουμε και σωθούμε. Οπότε πάει και αυτό. Θα συνεχίσουμε με την Τραντισκάντια, η οποία θέλω να τη βγάλω από το χώμα και να πάει κατευθείαν σε αυτό το κασπό με πον. Αχ, και είχα ξεχάσει πόσο λεπτές ρίζες έχουν οι Τραντισκάντιες. Θα γίνει μάχη στο μπάνιο. Εδώ βλέπουμε πως είναι ένα υγρό χώμα, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνουμε δεν επιτρέπει στις ρίζες να πάνε πιο βαθιά, φαίνεται. Είναι σκληρό. Καθόλου καλή φάση. Και εδώ βλέπουμε τα φυτά, τα οποία να σας πω ότι αυτό μόλις έσπασε. Οι Τραντισκάντιες, θα δείτε, έχουν ένα ίχνος για ρίζα. Κυριολεκτικά ίχνος. Αλλά να πάει να βγάλει κι άλλη από πάνω, οπότε δεν πειράζει που έσπασε, θα το φτιάξουμε. Γενικά το θετικό με τις Τραντισκάντιες είναι ότι συνήθως ό,τι σπάει, άμα το ξαναβάλεις στο χώμα μέσα ή στο πον, θα βγάλει. Βλέπουμε εδώ πέρα το ίχνος της ρίζας. Λοιπόν,
ένα πολύ γρήγορο καθάρισμα αυτών τέλος πάντων που ονομάζονται ρίζες και μια γρήγορη μεταφύτευση. Λοιπόν, ξεκινάω κατευθείαν να γεμίζω. Βγάζω τυχόν ξερά φύλλα. Να δω τώρα πώς θα τα βάλω. Θα το βάλω εδώ στην άκρη. Αυτά είναι δύο πολύ μικρούλια, οπότε θα μπουν αργότερα. Αυτό το βάλω από εδώ. Κι άλλο μεγάλο. Λοιπόν, γενικά θα τα βάλω όλα να δείχνουν προς μία φορά. Να είναι δηλαδή αυτή η μπροστινή πλευρά. Ωραία, θα αρχίσω σιγά σιγά να γεμίζω γιατί αλλιώς δεν θα κάτσουνε. Και θα βάλω και ένα μικρό εδώ πέρα στη μέση και θα περιμένω να δω άμα θα μεγαλώσει. Θα γεμίσω καλά. Αλλά θα προσέξω αν τυχόν υπάρχουν κάτω φύλλα τα οποία έχουν τάση να δώσουν κι άλλα. Δεν θα τα καλύψω, θα προσέξω λίγο. Οπότε, κάπως έτσι. Καλά, θα στρώσει το φυτό καθώς θα περνάει ο καιρός και όταν θα μπει και στην θέση του. Αχ, είμαι πολύ χαρούμενη που μπήκε κατευθείαν σε πον. Οπότε, κάπως έτσι. Λοιπόν, και τελευταίο για σήμερα, γιατί και έχει πάει αργά και. Λοιπόν, τα κομμένα. Ήρθε η ώρα να μπουν κανονικά σε πον. Να δούμε πώς θα πάει τώρα αυτό. Για αρχή, δεν είμαι σίγουρη ακριβώς πώς θα το κάνουμε, δεν είμαι σίγουρη που θα μπουν. Νομίζω ότι θα βάλω τα skeleton key εδώ μέσα, για αρχή τουλάχιστον. Όχι τα skeleton key, τα Simu Blue. Και τα skeleton key θα τα βάλω σε ένα άλλο γαλάζιο. Πού είναι το γαλάζιο? Θα τα βάλω εδώ και μάλλον θα τα μοιράσω και σε μία κανονική γλάστρα, γιατί τα φοβάμαι λίγο, να πω την αλήθεια. Επίσης έχω και τα αρχικά φυτά, είναι σε δύο γλαστράκια στο ράφι, τα οποία δεν τα έχω πειράξει, έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ, θα σας τα δείξω σε φωτογραφίες μετά. Δεν θέλω ακόμα να τα ενώσω τα κομμένα με τα μητρικά φυτά για να δω πώς θα πάνε τα κομμένα, γιατί ειδικά για το σκελέτο εκεί κάτι δεν μου πολύ αρέσει, δεν αντέχει και πάρα πολύ. Οπότε πάμε να κάνουμε πρώτα το Simu Blue που είναι πιο εύκολο. Για να δούμε. Βλέπω ωραίες ρίζες, βλέπω μια σάπια κατευθείαν. Αυτή είναι μια σάπια ρίζα. Το καταλαβαίνουμε και γιατί, και λόγω του χρώματος, επειδή είναι καφέ, αλλά θα καταλάβετε ότι ζουλιέται. Ζουλιέται, κόβεται, είναι αυτή η υφή. Λοιπόν, παρόλα αυτά οι υπόλοιπες ρίζες εδώ είναι καλές.
ενδιαφέρον. Συνεχίζουμε. Ένα μικρό εδώ σάπισμα από πάνω, σάπισμα από κάτω. Θα τα κόψουμε. Θα κόψουμε και αυτό. Να είναι πιο καθαρό. Οι ριζούλες είναι καλές. Ποιος έχει σειρά. Εδώ, βλέπουμε εδώ, αυτό είναι όλο σάπιο. Όλο αυτό το παίρνει σάπιο, το καταλαβαίνουμε, είναι πάρα πολύ μαλακό. Ορίστε, λιώνει κυριολεκτικά. Αυτές είναι οι ίνες του φυτού, όπως τις βλέπετε. Λοιπόν, οπότε αυτό, όπως είναι, απλά θα το κόψουμε. Καθαρό κόψιμο. Θα τα ψεκάσουμε και με λίγο οξυζενέ στην πορεία. Και εδώ βλέπουμε επίσης σάπιες ρίζες, οι οποίες όμως βγάζουν καινούριες. Κακά τα ψέματα, μείνανε παραπάνω στο νερό από ό,τι έπρεπε. Αλλά δεν πειράζει. Εδώ βλέπουμε ένα ωραίο κομμάτι με αρκετές καλές ρίζες. Γενικά να ξέρετε δεν έχει σημασία που είναι κομμένα και τα λοιπά. Δεν θα είμαι και πάρα πολύ... Εννοώ ότι δεν φοβάμαι να κόψω, ούτε με τρομάζουν τα σαπίσματα, να πω την αλήθεια. Δεν μου λένε κάτι, προς το παρόν τουλάχιστον. Καλύτερα αυτό να το κόψω, κόπηκε βασικά, γιατί εδώ υπάρχει σάπισμα. Αυτό που θέλω να πω και σίγουρα το καταλαβαίνετε κι εσείς, είναι ότι επειδή είναι κομμένα δεν σημαίνει ότι θα είμαι πάρα πολύ ευγενική. Άμα κάτι δεν δουλεύει, δεν δουλεύει. Και τελευταία κομμάτια που έχουν εμπλεχτεί. Όλο αυτό εδώ πέρα ήταν σάπιο. Μια ρίζα εδώ πέρα ανάποδα, ένα φύλλο εδώ σάπιο. Θα βγάλει άλλο. Αυτή η ριζούλα που είναι ανάποδα βέβαια αρκετά ενοχλητική. Βλέπουμε έτσι. Αυτή η ρίζα πάει τέρμα πάνω. Δεν ξέρω πώς θα την καλύψουμε εύκολα. Ελπίζω να κάτσει κάτω. Και τελευταίο εδώ κομμάτι. Σάπιο. Να κόψουμε αυτά. Όπως βλέπετε δεν θα σας πω ψέματα. Η αλήθεια είναι ότι το propagation σε νερό θέλει δουλειά. Και άμα συχαίνεστε έτσι τη γλίτσα και τα λοιπά, δεν είναι πολύ καλή φάση. Παρ' όλα αυτά όμως κάτι θα καταφέρουμε να βγάλουμε από αυτό. Και ένα μικρό φύλλο. Ωραία. Λοιπόν. Πάμε κατευθείαν να γεμίσουμε.
Τώρα πώς θα τα στηρίξω εγώ όλα αυτά, δεν ξέρω. Όπως τα στήριζα και στο νερό. Γύρω γύρω. Ναι, είναι λίγο ατσούμπαλο, η αλήθεια είναι. Υπάρχει ένα χάος, αλλά είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Α, ξέχασα δύο. Πού είναι το ξύλο? Με την ανάποδη πλευρά. Γενικά από ό,τι συνειδητοποίησα με όλη αυτή τη διαδικασία, το Skeleton Key μάλλον έχει γενικά πιο ευαίσθητες ρίζες σε σχέση με τα υπόλοιπα επιπρέμνου, εξού και όλο αυτό το σάπισμα, γιατί κακά τα ψέματα, άλλα επιπρέμνου αντέχουν ακόμα και πολύ περισσότερο στο νερό και δεν είναι ότι δεν το άλλαζα το νερό. Άλλαζα, έβαζα που και οξυζενέ για απολύμανση αλλά και για οξυγόνο όπως έχουμε πει. Αλλά το έβλεπα ότι το Skeleton Key δεν τα πάει πάρα πολύ καλά. Εντάξει, δεν ξέρω.
Το Skeleton Key έχει μια πολύ παράξενη ανάπτυξη, είναι έτσι πολύ ατσούμπαλο γενικά. Το Shiba Blue ήταν λίγο πιο καλά, να το πω έτσι, διαμορφωμένο. Πάει και αυτό. Και ας κάνουνε ό,τι καταλαβαίνουνε. Εγώ το κομμάτι μου το έκανα. Αυτά λοιπόν και γι' αυτό. Αυτά λοιπόν και για σήμερα. Πάλι ήταν έτσι λίγο κουραστική όλη η διαδικασία και επίσης βραδιάσαμε. Για να ξεκαθαρίσω λίγο κάτι πριν κλείσω αυτό το βίντεο, όταν λέω ότι πρέπει να γίνουν κάποιες δουλειές, το πρέπει δεν σημαίνει καθαρά με την έννοιά του, με αυτή την καθοριστική του έννοια, ότι είναι κάτι υποχρεωτικό. Εγώ απλά είμαι αυτή η οποία θέλει να μπαίνουν σε τέτοιες θέσεις στα φυτά και μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, έτσι. Μπορείτε να έχετε μια πάρα πολύ ωραία συλλογή με τελείως διαφορετικό τρόπο από αυτόν που δείχνω εγώ. Η κάθε συλλογή είναι ξεχωριστή και διαφορετική. Απλά ήθελα να το πω αυτό. Οπότε αυτά λοιπόν για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Επίσης στο Instagram μπορείτε να βλέπετε πολύ πιο γρήγορα τα updates που κάνω για τα φυτά. Αυτά λοιπόν για σήμερα από μένα. Ελπίζω να σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!